Το χρονικό διάστημα κατά το οποίο οι ελληνικές περιοχές η μία μετά την άλλη υποτάσσονταν στους Τούρκους, οι προύχοντες έβρισκαν άσυλο στους τόπους που είχαν καταλάβει οι Ενετοί. Ωστόσο, οι Έλληνες που παρέμειναν στα πάτρια εδάφη είναι αυτοί που υπέστησαν τα πάνδυνα από τον νέο κατακτητή. Εκτός από το βίο εξισλαμισμό, το παιδομάζωμα, τα βασανιστήρια και τις θανατώσεις, τα όργανα του κράτους στις επαρχίες που αποτελούνταν από αδίστακτα πρόσωπα, εκμεταλλεύονταν και καταπίεζαν τους υπηκόους σε απίστευτο βαθμό βαρβαρότητας. Χαρακτηριστική είναι η εικόνα που περιγράφει αργότερα ένας σημαντικός Τούρκος ποιητής, ο Ιουσούφ Ναμπί. Όταν φτάνουν οι επαρχιακοί διοικητές και οι επιθεωρητές της πύλης της περιφέρειας για την ίσπραξη των φόρων, δεν βρίσκουν τίποτα να πάρουν. Τα έχουν αρπάξει όλα οι προκατοχοί τους. Αυτοί τώρα προσπαθούν να αποσπάσουν χρήματα με κάθε τρόπο. Οι δε εξαιρουμένοι της αρπαγής και της ληστείας. Κανένα άλλο κράτος δεν έχει ανεχθεί τόση τυραννία. Οι προύχοντες των επαρχιών είναι αρπακτικά πτηνά, πρόθυμοι από πλεονεξία να παραδώσουν τα θύματά τους στα νύχια των διοικητών. Αυτοί ενοχοποιούν τον κόσμο για φανταστικά εγκλήματα και μετά μοιράζουν τη λία με τον διοικητή. Αν κανένας κατά λάθος δεν φιλήσει με σεβασμό την άκρη του ενδύματός τους, δεν θα φτάσει το βράδυ σπίτι του χωρίς να τον έχουν ξυλοκοπήσει. Κι αν από τη μια μεριά υπήρχε η προσπάθεια των Τούρκων για την καλή λειτουργία της αυτοκρατορίας τους και την ίσπραξη των σκληρών φόρων από τους Ραγιάδες, από την άλλη υπήρχε η κλεφτουριά. Οι κλέφτες και οι αρματολοί αποτελούν τις δυνάμεις του πεζικού που οργανώθηκαν από τον νέο ελληνισμό στην τουρκοκρατία. Οι κλέφτες εμφανίστηκαν από την πρώτη μέρα της Οθωμανικής κατάκτησης. Το δημοτικό τραγούδι περιγράφει το αδιάκοπα στρατολογούμενο σώμα των ατάκτων, των κλεφτών. Μάνα, σου λέω δεν μπορώ τους Τούρκους να δουλεύω. Δεν μπορώ, δεν δύναμαι. Εμάλιασε η καρδιά μου. Θα πάρω τον τουφέκι μου να πάω να γίνω κλέφτης, να κατοικήσω στα βουνά και στις ψηλές ραχούλες, να έχω τους λόγκους συντροφιά με τα θεριά κουβέντα, να έχω τα χιόνια για σκεπή, τους βράχους για κρεβάτι, να έχω με τα κλεφτόπουλα καθημερινό λιμέρι. Θα φύγω, μάνα, και μην κλαις. Δώσ' μου την ευχή σου και ευχήσου με, μανούλα μου, Τούρκους πολλούς να σφάξω. Και φύτεψε τριανταφυλλιά και μαύρο καριοφύλι. Κι όσο πανθίζουν, μάνα μου, και βγάνουνε λουλούδια, ο γιος σου δεν απέθανε και πολεμάει τους Τούρκους. Το βέβαιο είναι ότι οι αρματολοί και οι κλέφτες έγιναν η κυριότερη αρρωγή των επαναστατικών κινημάτων. Αποτέλεσαν τον κύριο πεζικό στρατό. Σημαντικό ρόλο στους σκοτεινούς χρόνους της τουρκοκρατίας έπαιζαν τα μοναστήρια, απευθείας υπαγόμενα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως, που αποτέλεσαν ανεξάρτητους χώρους πνευματικής αλλά και καλλιτεχνικής δραστηριότητας. Αυτό οφειλόταν στην έγκυρη διασφάλιση της περιουσίας τους με δήλωση υποταγής στο Σουλτάνο που επικυρώθηκε με σχετικά φιρμάνια. Επίσης σημαντική είναι η υποστήριξη των ελλαδικών μονών του Αγίου Όρους και των Μετεώρων από τους ηγεμόνες των παραδουνάβιων περιοχών, καθώς και η ενίσχυσή τους από τους εράνους των μοναχών ή τις χορηγίες των απλών πιστών. Ήδη από τα τέλη του 17ου αιώνα,
η Ευρώπη έβλεπε την Ανατολή ενός νέου ρεύματος ιδεών που άλλαξε ριζικά τις τύχες της. Ένα ρεύμα που έγινε κίνημα. Είναι ο διαφωτισμός. Στον ελλαδικό χώρο η δύναμη που πήγαζε από γνώση πλαισιώθηκε από λογίους που αγαπούσαν την επιστήμη και την πρόοδο και μέσα σε λίγες δεκαετίες η απαλλαγή από τον Οθωμανικό ζυγό ήταν το μεγάλο ζητούμενο. Ονομάστηκε νεοελληνικός διαφωτισμός και δημιουργήθηκε από τα μέσα του 18ου αιώνα. Ο μακρύς δρόμος από την άλωση, η βαθιά ριζωμένη ορθόδοξη παράδοση των Ελλήνων και το γεγονός της έλλειψης εθνικού κράτους οδήγησαν σε ένα ιδιαίτερο πνευματικό κίνημα. Πρώτη γενιά λογίων που διαμόρφωσαν τον νεοελληνικό διαφωτισμό είναι ο Βικέντιος Δαμοδός, ο Νικόλαος Μαυροκορδάτος, ο Ευγένιος Βούλγαρης, ο Νικηφόρος Θεοτόκης και ακολούθησαν ο Δημήτριος Καταρτζής, ο Ιώσιπος Μησιόδαξ και φυσικά ο Ρήγας Βελεστινλής. Το 1796 πήγε στη Βιέννη με πρόθεση να εφαρμόσει το πρόγραμμά του και μοίησε πολλούς Έλληνες σπουδαστές και εμπόρους, κυρίως από τη Δυτική Μακεδονία. Ο Ρήγας εξέθετε με θέρμη τα σχέδιά του και με το θούριό του εμψύχωνε τα μέλη της μυστικής εταιρείας που είχε συστήσει, από τους οποίους απαιτούσε όρκο σιωπής και συνεργασίας. Μετά την εκτύπωση των επαναστατικών κειμένων, ο Ρήγας πηγαίνει στην Τεριέστη, με σκοπό να κατευθυνθεί στα τουρκοκρατούμενα ελληνικά μέρη, αλλά συλλαμβάνεται μαζί με τους συντρόφους του και οδηγείται στη Βιέννη. Κατόπιν ανταλλαγμάτων παραδίδεται από την Αυστριακή κυβέρνηση στους Τούρκους, στον Πασά του Βελιγραδίου και στις 24 Ιουνίου 1798 στραγγαλίστηκαν και τα πτώματά τους πετάχτηκαν στο Δούναβι. Σε ένα μικρό και σκοτεινό δωμάτιο στη φιλόξενη Οδυσσό, 3 χέρια απλώθηκαν αργά, τελετουργικά και ακούμπησαν με ευλάβεια στο Ευαγγέλιο. Τα πρόσωπα, μόλις που διακρίνονταν στο ημίφος των κεριών, ήταν ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Εμμανουήλ Ξάνθος. Πρώτα ο ένας και μετά όλοι μαζί επαναλαμβάνουν τα λόγια του ιδρυτικού όρκου της συνωμοτικής οργάνωσης που πήραν την πρωτοβουλία να δημιουργήσουν, της φιλικής εταιρείας. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού οικειοθελώς ότι θέλω είμαι επί ζωής πιστός εις την εταιρεία κατά πάντα. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εις σε, ο Ιερά Πατρίς. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου. Ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνας έχησαν και χύνουν τα ταλέπορα τέκνα σου. Οι ιδρυτές της επέλεξαν την Οδυσσό ως βάση της εταιρείας, γιατί σε αυτήν υπήρχε ακμάζον από το εμπόριο ελληνικό στοιχείο, ήταν ασφαλής πόλη για τους ομογενείς, μια και ανήκε στη Ρωσική Αυτοκρατορία, και τέλος γιατί βρισκόταν κοντά στον ευρύτερο ελληνικό χώρο. Οι 3 φίλοι δημιούργησαν για λόγους ασφαλείας ένα κρυπτογραφικό σύστημα αναγνώρισης και ονόμασαν αρχήν την ανώτατη αλλά ανύπαρκτη ακόμη εξουσία του απελευθερωτικού κινήματος. Γύρω από την αρχή, σκόπιμα, είχαν δημιουργήσει μια ατμόσφαιρα μυστηρίου και άφηναν να πλανάται η εντύπωση πως ίσως ήταν ο Τσάρος. Η εταιρεία σύντομα απέκτησε χιλιάδες μέλη, αποστόλους της ιδέας της Επανάστασης. Τον Φεβρουάριο του 1820 προτάθηκε στον ίδιο τον Καποδίστρια, Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας, να αναλάβει την αρχηγία της εταιρείας
αλλά αυτός αρνήθηκε γιατί δεν πίστευε πως ο καιρός ήταν κατάλληλος για επαναστάσεις. Αντίθετα, ο πρίγκιπας Αλέξανδρος Υψηλάντης, υπασπιστής του Τσάρου Αλεξάνδρου του Πρώτου, δέχθηκε. Λίγο μετά, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, επικεφαλής πλέον της εταιρείας, επισπεύδει την εφαρμογή του επαναστατικού σχεδίου, το οποίο προέβλεπε τη δημιουργία στη Βαλκανική πολλών επαναστατικών εστιών. Το σχέδιο του Υψηλάντη είχε κυρίως χαρακτήρα αντιπερισπασμού, ώστε η επανάσταση στη Νότια Ελλάδα και ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο να εξελιχθεί χωρίς την πίεση ισχυρών τουρκικών στρατευμάτων. Στις 22 Φεβρουαρίου του 1822, ο Υψηλάντης πέρασε τον ποταμό Προύθο και στις 24 του ίδιου μήνα απίφθινε από το Ιάσιο την περίφημη επαναστατική προκήρυξη «Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος», ενώ συγχρόνως άρχισε να στρατολογεί νέους. Στις 26 του μήνα, στην εκκλησία των Τριών Ιεραρχών του Ιασίου, έγινε δοξολογία, στη διάρκεια της οποίας ο Μητροπολίτης Βενιαμίν ευλόγησε την ελληνική σημαία. Ο Υψηλάντης στα σύνορα Βλαχίας και Μολδαβίας στη Φοξάνη σχημάτισε τον Ιερό Λόχο από Έλληνες και κατευθύνθηκε προς το Βουκουρέστι. Η αποφασιστική όμως μάχη με τα τουρκικά στρατεύματα, τα οποία για να εισέλθουν στις αποστρατικοποιημένες ηγεμονίες πήραν άδεια από τον Τζάρο, είχε δοθεί τις 6 με 7 Ιουνίου του 1821 στο Δραγατσάνι, όπου παρά τον ηρωικό αγώνα των ιερολογητών, τα επαναστατικά στρατεύματα ιτήθηκαν. Στη συνέχεια ο Υψηλάντης κατέφυγε στην Αυστρία, όπου τον συνέλαβαν οι αυστριακές αρχές και τον φυλάκισαν μέχρι το 1827. Ένα χρόνο μετά την απελευθέρωσή του, πέθανε. Οι πρώτες αντιδράσεις των Τούρκων είχαν χαρακτήρα αντιπίνου και επεδίωκαν τον εκφοβισμό των επαναστατών. Συνέλαβαν στην Κωνσταντινούπολη πολλούς σημαντικούς εκπροσώπους του γέλους, τους οποίους εκτέλεσαν, ενώ κρέμασαν στην κεντρική πύλη του Πατριαρχείου τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο. Ο Γρηγόριος είχε προβεί στον αφορισμό των επαναστατών 2 μήνες πριν, γεγονός που σε συνετέλεσε στη σωτηρία των Ρωμιών της πόλης. Το πτώμα του ρίχτηκε στον Κεράκλειο, αλλά αναδύθηκε στα πλευρά ενός ελληνικού καραβιού. Ο κεφαλονίτης πλοίαρχος το μετέφερε στην Οδυσσό, όπου οι ρωσικές αρχές το κοίδεψαν με μεγάλες τιμές στον Ιερό Ναό της Αγίας Τριάδας. Παρά τη στρατιωτική συντριβή των ιερολογητών και των άλλων αγωνιστών, η επανάσταση στις ηγεμονίες είχε πετύχει στο στρατηγικό της στόχο, να απασχολήσει δηλαδή ισχυρές τουρκικές δυνάμεις μακριά από την κυρίως Ελλάδα και να καθησυχάσει τις ανησυχίες της Οθωμανικής διοίκησης.
στην Πελοπόννησο, ήδη από τις 21 Μαρτίου, οι επαναστάτες κατέλαβαν τα Καλάβρητα. Ο παλαιόν πατρόν Γερμανός στείνει στην πλατεία του Αγίου Γεωργίου μια κόκκινη σημαία με ένα μαύρο σταυρό και ορκίζει τους αγωνιστές. Την ίδια ημέρα, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και ο Πετρόπης Μαυρομιχάλης, επικεφαλής πολλών άλλων αγωνιστών, απελευθέρωσαν την Καλαμάτα και κήρυξαν την επανάσταση στο ναό των Αγίων Αποστόλων. Τους επόμενους μήνες η επαναστατική φλόγα είχε απλωθεί στην Κρήτη, τα νησιά του Αιγαίου, τη Θεσσαλία, την Ήπειρο και στη Μακεδονία.